Πόσες αποδείξεις δεν μου θες, πόσες αποδείξεις πες μου θες. Λοιπόν παιδιά, πετάτε να ονομάσουμε να πάμε πιο δυνατά αυτό. Απαγαπή υπερβολή. Δεν γίνεται να σε μισήσω. Μήπως το έχουμε κι αυτό. Σπάει η φωνή μου σήμερα. Χωρίς εσένα εγώ δεν ζω, δεν το αντέχω. Σπάει η φωνή μου σήμερα. Πόσο σε θέλω σήμερα. Τα πάντα δίνω στη ζωή για να σε έχω. Γύρισε. Σου λέω γύρισε. Αχ, τι ωραία. Έλα να δωράκι. Φαινομένα εκεί, σε αυτή τη φίλη, εκεί την όμορφη. Δεν έχω ξαναδεί μωρό μου πιο ωραία. Ένα πολύ να κάνουμε παρέα. Δεν έχω ξαναδεί μωρό μου πιο ωραία. Θα το θέλω πολύ να κάνουμε παρέα. Μωρό απ' τη στιγμή που φάνηκες μπροστά μου, τι φάνηκες αλήθεια, για σένα η καρδιά μου. Και όλα αυτά γιατί δεν έχω ξαναδεί μωρό μου πιο ωραία. Θα το θέλω πολύ να κάνουμε παρέα. Είσαι φοβερή, σ' αγαπώ πολύ. Κλαίω και μπορώ, με την παρετή σου έχω τρελαθεί γιατί είσαι φοβερή. Και εκεί στο πάρ, και εκεί στο πάρ. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο σας. Έτσι, το στάρω που θα βλέπω. Τι έχεις κουμπερλακή. Ο ίδιος είσαι από τότε. Που έπαιζες και τότε. Άλλος είσαι. Ωραία, θα έρθεις μετά πάνω να παίξεις, έτσι. Άντερσον, έχουμε κι άλλο το περλεκάκι. Θα σας βάλω μετά εδώ πέρα στη μέση να παίξετε ένα σόλο του περλέκι. Εντάξει, ωραία, σε λίγο να το κάνουμε αυτό. Γιατί τώρα θα πούμε λίγο ακόμα αλήτικο Γιώργο Μαζονάκη!
νοσταλγήσα. Αυτά που πίσω άφησα. Καρδιά μου είσαι μόνη. Το βράδυ αυτό με λιώνει. Πάμε να πούμε μαζί το ρεφρέν, να γουστάρουμε παιδιά, ελάτε. Θέλω να γυρίσω στα παλιά. Εδώ και τώρα θέλω την παλιά για μία ώρα. Θέλω να γυρίσω να σε βρω. Ένα βράδυ είναι αρκετό. Θέλω να γυρίσω στα παλιά. Εδώ και τώρα θέλω την παλιά γειτονιά για μία ώρα. Θέλω να γυρίσω να σε βρω. Ένα βράδυ είναι αρκετό. Thank you. Μπράβο ρε παιδιά. Μήπως έχουμε κανένα πάρα πολύ ερωτευμένο στην παρέα μας σήμερα? Κάνα χωρισμένο έχουμε στην παρέα μας σήμερα? Γιατί πάντα οι χωρισμένοι είναι περισσότεροι? Γιατί οι χωρισμένοι δεν θα πω αυτό. Θα πω μια άρρωστη κατάσταση. Κοιτάξτε τι ωραίοι που είστε εκεί στην οθόνη. Τι όμορφα παιδιά. Και ο μαέστρος μας όμως είναι πολύ όμορφο παιδί. Ένα χειροκρότημα στο μαέστρο μας, τον Κωνσταντίνο τον Καλιάνη. Έλα μαέστρο, το πάμε. Πόσο πει λίγο το μαέστρο. Θα πούμε 3 ερωτικά τραγούδια τώρα, έτσι. Και μετά θα γίνει χαμός. Μετά θα κάνουμε το challenge του μεγαλύτερου χορού χέρι με χέρι στο γλέντι, έτσι. Να ετοιμάζονται οι υπεύθυνοι και οι αρμόδιοι αυτού του γεγονότος. Ibigay mo kaya yung isa sa kanila. Βοηθήστε στο επόμενο αγαπημένο μας που λέει. Ibigay mo Είναι kaya. αλήθεια ότι έχω μεγαλώσει. Δεύτερη αλήθεια πως πολλά έχουν πληρώσει. Και αναρωτιέμαι ένα τέλος ποιος θα δώσει. Σ' αυτή την τρέλα που πεθαίνω κι όμως άρρωστη κατάσταση ζω. Φωλιά και μαζί δεν μπορώ. Χάσαμε πολλά, τι να βρω. Έχω τρελάθει. Άρρωστη κατάσταση κι όμως θύμα και μαζί ο φόντος. Της αγάπης μου μίλησε ο νόμος. Πάμε κι όπου φύγει. Άρρωστη κατάσταση πες μου. Πως θα βρεις χαρά στις πληγές μου. Δεν θα φτάσουν 1000 ζωές για να γιατρευτώ. Κι όμως όπως τρέχει το τρέχει στο καφέ το νερό. Κι αφού ψάχνεις τόσο πέφτω στο κενό. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει. Δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Αυτό είναι το δικό σας παιδιά, εσείς το λέτε. Κάποια μέρα θα ξέρω καλά. Θα γυρίσεις ξανά. Να μου πεις πως δεν θα νιώσεις εγώ. Εγώ καλώς εγώ. Πρέπει πρώτο να βρω να δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει. Δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Τώρα θα πάμε ένα ταξιδάκι. Ερωτικό και εξωτικό. Πού θα πάμε? Ιθάκη. Ναι. Κύπρο. Εννοείται. Τζαμάικα. Αυτό είναι. Να κάνουμε κάτι, να ανάψουμε από τα κινητά μας. Τους ακούς έτσι να κάνουμε ένα ωραίο στιγμιότικο. Και κάποιος από εμάς να το τραβήξει στο έτσι. Φτιάχνουμε πάντα ιστορίες για τα κύματα. Κάνουμε λέει πως παλεύουμε δυνατά. Άλλοτε πάλι τα μετράμε σαν βήματα.
θα μας πάει από την άλλη. Είναι τα κύθια, η Θάκη και η Τζαμάλη.